Είναι 90 ετών ο Ζαχάρης Ρωμανάκης. Όμως έχει ψυχή εφήβου και ευληγησία που θα ζήλευε και ένας γιόγκι. Ανασηκώνει το πόδι του και το βάζει πίσω από το κεφάλι. Μπορώ να πω πως θέλω να ζήσω 100 χρόνια, 150-200. Αλλά άμα δεν θέλει ο Θεός δεν ζει κανείς. Η συμβουλή του παππού Φαινόμενο από το Ζαρό Ηρακλείου στους νεότερους είναι απλή, μέτρον άριστον. Ο Ζαχάρης Ρωμανάκης, που πολέμησε και στην Εθνική Αντίσταση, έχει 6 παιδιά και 20 εγγόνια. Εμείς όμως, κυρίες και κύριοι, οι δαιμόνοι ρεπόρτερς του ΑΜΑΝ, θορυβηθήκαμε από το ρεπορτάζ που μόλις παρακολουθήσατε, ψάξαμε και βρήκαμε τον γέροντα αυτό, προκειμένου να πάρουμε περισσότερες λεπτομέρειες για τόσο σημαντική αυτή πραγματικά είδηση. Κυρίες και κύριοι, είμαστε στο σπίτι λοιπόν του κυρίου Ρωμανάκη. Κύριε Ρωμανάκη, γεια σας! Τι να κάνεις Πολυσύντεκνε, είστε καλά, γεια χαρά και σε εσάς. Καλά είμαι κύριε Ρωμανάκη, ευχαριστώ, να είστε καλά. Θα ήθελα να σας ρωτήσω, πώς το βάζετε το πόδι σας εκεί πάνω κύριε Ρωμανάκη? Ποιο μωρέ πόδι, αυτό δεν είναι τίποτα αγόρι μου. Τώρα έχω σκουριάσει, παλιά ήμουν ευλίγιστος, τώρα δεν κάνω τίποτα. Πλάκα μας κάνετε, αν τώρα δηλαδή έχετε σκουριάσει, παλιά που λέτε ότι ήσασταν ευλίγιστος, τι κάνατε δηλαδή κύριε Ρωμανάκη? Σε μένα το ρωτάς αυτό μωρέ, σε μένα. Τον άρχοντα των ποδιών που τα έπιανα και το άρεχνα έτσι από πίσω. Μετά έσκυβαν μπροστά και γινόμουν σαν μια κουλούρα. Έβγαζα τα χέρια από κάτω και τα έδαινα εδώ πέρα πίσω στην πλάτη. Οι αστράγαλοι με τους καρπούς. Και μόλις γινόταν όλο αυτό, με έπαιρνε η μανούλα, με κατέβαζε κάτω στον δρόμο και τα παιδιά παίζαν ποδόσφαιρο με μένα μωρέ. Ήμουνα σαν μπάλα. Δεν μου λέτε κύριε Ρωμανάκη, που όλα αυτά τα ακραία ακροβατικά που κάνετε σε όλη τη διάρκεια της ζωής σας, δεν έτυχε ποτέ να πάθετε κάποιο ατύχημα? Συγγνώμη, πώς δεν έτυχε? Αν έτυχε λέει, και τι μου θύμισες τώρα? Μια νεανική τρέλα, μια επιπολαιότητα μου έχει στοιχήσει για όλη μου τη ζωή. Μισό λεπτό. Όταν το έπαθα αυτό που θα δεις, ήμουν φαντάρος στο Βασίλη. Κοίτα. Μη λες, πήγα να κάνω επίδειξη στους φίλους και ακόμα δεν τον έχω λύσει τούτον εδώ το κόμπο.